Εγώ λέω την αλήθεια. Και ποια είναι η αλήθεια? Είχα μεγάλη δυσκολία να πάρω απόφαση να είμαι σε ένα μεγάλο κόμμα και μαζί με τον Αντώνη τον Σαμαρά. Βρισκόμουν σε ένα άλλον πολιτικό χώρο που πριν 3,5 χρόνια τον δημιουργήσαμε κάποιοι άνθρωποι και είχαμε μια αντίθετη πολιτική άποψη για τη χώρα. Ήμουνα δυνατά απέναντι στην πολιτική, όχι στο πρόσωπο, που ακολούθησε τότε η Νέα Δημοκρατία. Σαφέστατα, μετά από 3,5 χρόνια διαπίστωσα ότι δεν υπήρχε άλλη λύση για τη σταθερότητα. Και θα σας το πω απλά με ένα παράδειγμα της αεροπορίας. Όταν ένα αεροπλάνο σβήνουνε, έχουμε κράτηση κινητήρους και ο πιλότος διαπιστώνει αυτό το πρόβλημα. Προσπαθεί πρώτα να σώσει το αεροπλάνο. Έτσι ήταν και η χώρα μας. Δεν οδήγησε ο Αντώνης ο Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία τη χώρα στη χρεοκοπία. Η χρεοκοπία ήρθε από τον Γιώργο Παπαντρέου και το Πασόκ, από το προεκλογικό του σύνθημα «Λεφτά υπάρχουν» και κατόπιν μετά από 2 μήνες, όπως βλέπω και στο Τζίμπρα, είπε το περιβόητο «Χρεοκοπούμε και μπαίνουμε στα μνημόνια». Δεν είμαι από τους ανθρώπους που κρύβομαι. Είμαι από τους ανθρώπους που αγωνίζομαι στη ζωή μου από τα 12 μου χρόνια και επειδή πραγματικά είναι κρίσιμες αυτές οι εθνικές εκλογές για τον τόπο μας και για την πατρίδα μας, αποφάσισα να στηρίξω αυτή τη μεγάλη προσπάθεια του Αντώνη του Σαμαρά και πρόεδρου μας για τη σταθερότητα της χώρας. Διότι τα εθνικά θέματα, τα οποία έχουμε πριν 20 μέρες περίπου έναν αρχηγό του ναυτικού της Τουρκίας και απειλεί την Ελλάδα με πόλεμο, δεν μπορώ εγώ και οι συνάδελφοι πρώην στρατιωτικοί και ένστολοι να αποδεχτούμε ότι μπορούμε να χαρίσουμε έστω και μια πιθανή ελληνικού εδάφους. Όταν έγινε μια συζήτηση, γιατί και αυτή ήταν και η διαφωνία μου με τον Πάνο τον Καμένο, όταν έγινε μια συζήτηση και μου είπε ότι θα συγκυβερνήσουμε και θα αποτελέσουμε τον πυλώνα σταθερότητας στο ΣΥΡΙΖΑ, η συζήτηση που έκανα με κάποια στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και του νομού μας, τους είπα ότι θα πρέπει, ιδίως για το θέμα των λαθρομεταναστών, που ήταν και η κύρια διαφωνία μου, μου είπαν ότι όλοι είναι αδέρφια μας και ότι θα έπρεπε να τους ελληνοποιήσουμε, διότι ευθύνονται Αμερικάνοι σε κάτι το αόριστο, πάντα το αριστερό που έχουν και παπαγαλίζουν. Τους αντιπρότεινα έστω να μην αλλοιώσουμε τους τοπικούς πληθυσμούς, που και για μένα αυτό ήταν μια μεγάλη υπέρβαση, να μην αλλοιώσουμε τους τοπικούς πληθυσμούς και θρηνήσουμε, όπως βλέπετε θρηνεί σήμερα η Σερβία το Κόσεβο και έχει αλλοιωθεί εκεί ο πληθυσμός. Μου απαντήσανε ότι δεν δέχονται καθόλου και όλους τους λαθρομετανάστες θα τους ελληνοποιήσουν. Είμαι προδομένος, γιατί το κίνημα, δεν ήταν του Πάνου του Καμένου που πολλοί λένε, ήταν κίνημα όλων των Ελλήνων αγνών αγωνιστών, δεν χρηματοδοτήθηκε από κανέναν, αντιθέτως χρηματοδοτήθηκε από εμάς τους ίδιους και τους άνεργους πολίτες που πιστέψαμε σε θρησκεία, πατρίδα και οικογένεια. Δημιουργήσαμε αυτό το κίνημα και ο Πάνος ο Καμένος δεν είχε τις αντοχές να οδηγήσει τελικά το κίνημα εκεί που έπρεπε να πάει. Και αυτό που είχαμε συμφωνήσει και το είχαμε συνυπογράψει 300.000 Έλληνες. Και σήμερα σας το δηλώνω με απλά λόγια ότι δεν θα είναι και στη Βουλή. Το να είμαστε λαϊκιστές είναι το πιο εύκολο πράγμα. Και εγώ πιστεύω και ευτυχώς ο λαϊκισμός του ΣΥΡΙΖΑ προβλήθηκε από τη Ραχήλ. Ότι θα κόψει 100 δις. Και της απαντώ. Γιατί δεν κόβει 500 δις. Να ξεχρεώσουμε με τα 300 δις και τα υπόλοιπα 200 δις να τα μοιράσουμε στον κόσμο. Δεν υπάρχει τέτοια μηχανή. Και επειδή γύρισα και το λέω και σε στυλ αστείου, αλλά είναι πολύ σοβαρό, ψάχνω αυτή τη μηχανή. Τη φοροδιαφυγή, για να άμα δούμε τα στοιχεία, τα στατιστικά, ενώ ήταν στο 25 με 30 πριν αναλάβει ο Αντώνης ο Σαμαράς και η Νέα Δημοκρατία,
αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο 20 και 15 και συνεχίζει το πρόγραμμα της σταθερότητας ώστε να μηδενιστεί από τη Νέα Δημοκρατία. Τι μαγικό και τι άλλο θα πετύχει ο Τσίπρας. Και μην ξεχνάτε ότι ο κύριος Τσίπρας συναντήθηκε με το κεφάλαιο τη Γιάννα την Αγγελοπούλου επί 1,5 ώρα στο γραφείο. Για να μην κοροϊδεύουμε τον ελληνικό λαό. Τέλος πάντων, πρέπει να λέμε τις αλήθειες. Και βρίσκομαι εδώ και για ένα άλλο λόγο. Γιατί πρέπει να πω τις αλήθειες, να μην βρεθεί κάποιος και πει ότι τώρα στα δύσκολα την έκανε το παπί που λένε στην κοινή γλώσσα. Είναι για να σας θυμίσω τη μεγάλη επιτυχία του Κωνσταντίνου Καραμαλή στο Βουκουρέστι. Όταν θέλανε οι Σκοπιανοί να μπουν με το όνομα Μακεδονία στο ΝΑΤΟ, ο Κωνσταντίνος Καραμαλής δεν άσκησε το δικαίωμα του βέτου. Δηλαδή ότι εγώ είμαι ο σκληρός και εσείς θα πρέπει να μην υπακούσετε. Αντιθέτως, τότε έγινε μια σκληρή διαπραγμάτευση. Είπαμε και τότε σαν κίνημα και κόμμα της Νέας Δημοκρατίας την αλήθεια και πετύχαμε ώστε να μην αναγνωριστούν τα Σκόπια. Παρότι απέναντί μας ήσαν και οι Αμερικάνοι. Μην το ξεχνάτε αυτό. Άρα, τι λέμε. Για να έχουμε μεγαλύτερη επιτυχία σε ένα πρόγραμμα σταθερότητας, πρώτον θα πρέπει να μιλάμε τη γλώσσα της λογικής, τη γλώσσα των νόμων του διεθνούς δικαίου και να μην λέμε πράγματα που δεν έχουν καμία βάση. Θέλω επίσης να αποφύγουμε τα χειρότερα, ότι δεν είμαστε υπανίσχυροι με τα πυρηνικά και που μπορούμε να επιβάλλουμε τη βούλησή μας με άλλα μέσα. Και όπως έλεγε και ο Κλαούζεβιτς, ο πόλεμος είναι μια συνέχεια της πολιτικής με άλλα μέσα. Αλλά πρωτίστως είναι η πολιτική. Εμείς τώρα δεν νομίζω να μπορούμε και να έχουμε τη δύναμη στην παρούσα φάση να αποτρέψουμε ή να επιβάλλουμε τη βούλησή μας με τα στρατιωτικά μέσα. Άρα θα πρέπει, όχι ότι είμαστε αδύναμοι, αυτό μην το θεωρήσουν οι φίλοι μας Τούρκοι αδυναμία, απλώς το δόγμα μας είναι αμυντικό, γιατί πάντα ήμασταν μια χώρα που δεν έβλεπε τους αντίπαλους για να τους κατακτήσουμε. Αντιθέτως, εμείς αγαπούμε την πατρίδα μας, είναι τιμή μας και εμένα προσωπικά να αγαπώ την πατρίδα μου, να είμαι Έλληνας, να είμαι χριστιανός Ορθόδοξος, χωρίς όμως να προσβάλλω τους αντιπάλους. Είμαι εδώ να τηρήσω, και η δέσμευση του Αντώνη του Σαμαρά και εμένα προσωπικά είναι να μην κατεβάσουμε τα εθνικά μας σύμβολα. Τώρα εγώ ζητώ τον ψήφο γιατί είμαι ένας νέος άνθρωπος. Όλα στη ζωή έχουν μια κίνηση. Πρέπει και οι νέοι άνθρωποι με νέες ιδέες να ενταχθούν και να αντιπροσωπεύσουν και άλλες κοινωνικές ομάδες. Εγώ είμαι από μια κοινωνική ομάδα από τους ένστολους που ποτέ δεν είχαν στο νομό Κορινθίας, ιδίως τα τελευταία χρόνια, σε ψηφοδέλτιο. Είμαι από μια αγροτική οικογένεια και ασχολούμαι και με τα αγροτικά τώρα τα τελευταία 2-3 χρόνια. Είμαι σε διευθυντικό στέλεχος σε μια εξαγωγική εταιρεία, το οποίο στέλνει προϊόντα στο εξωτερικό, και αυτές οι κοινωνικές ομάδες θα πρέπει να εκφραστούν. Το δεύτερο που θα πρέπει να με πιστέψουν, είμαι ένας άνθρωπος που έχω βάλει πολλά ένσημα στη ζωή μου. Έχω αντιμετωπίσει την ουρά, την απαξίωση, είμαι γνώστης της ζωής. Ξέρω τι σημαίνει το να μην έχω 1 ευρώ. Και θεωρώ ότι και είμαι σίγουρος γι' αυτό, ότι μπορώ να μεταφέρω το μήνυμα και το συμφέρον των απλών ανθρώπων και των αδικημένων. Και τους καλώ να με ψηφίσουν γι' αυτό το λόγο.